χρόνο. Τώρα μετράμε δεκαετίες και όχι μία. 39 και πλέον χρόνια το Άγο είναι στη ζωή μας, στην καθημερινότητά μας, ως καταφύγιο χιλιάδων μελών για εκγύμναση, ηρεμία, ευεξία και κοινωνικοποίηση. Η κάθε τελική εκδήλωση αναεπαρχία θα μπορούσε να χαρακτηριστεί και σαν ο ευχάριστος απολογισμός μιας ακόμα δημιουργικής περίοδου του Άγου. Απολογισμός που επιβεβαιώνει την καθολική αποδοχή του κινήματος αθλητισμός για όλους ως ενός κοινωνικού φαινομένου, το οποίο προτάσσει τις ευεργετικές επιπτώσεις του αθλητισμού στην κοινωνική, παιδαγωγική και πολιτιστική ανάπτυξη, αναδεικνύοντας την ωφελιμότητά του σε όλους, παιδιά, νέους και μεγάλους. Συγχαίρω τον ΚΟΑ και τα στελέχη του Άγου για το έργο που παράγουν, καθώς επίσης και όλους όσους συμμετέχουν στα προγράμματα και ιδιαίτερα στη σημερινή γιορτή, γιατί ακριβώς αναδεικνύουν τη σημαντικότητα του μαζικού αθλητισμού ως δικαιώματος, αλλά και σαν επένδυση στην υγεία μας. Η Κύπρος έχει αθλητισμό, η Κύπρος έχει μέλλον, η Κύπρος έχει δικαίωμα να χαμογελά και να ατενίζει με αισιοδοξία το μέλλον. Με μεγάλη χαρά βρίσκομαι σήμερα εδώ στην ετήσια εορταστική εκδήλωση του Άγου, που σηματοδοτεί το φινάλε μιας ακόμα επιτυχημένης σεζόν για έναν από τα πιο επιτυχημένα τμήματα του Κυπριακού Οργανισμού Αθλητισμού, για το οποίο όλοι είμαστε υπερήφανοι. Το Άγο επιτελεί πολύ σπουδαίο έργο και η καλύτερη απόδειξη είναι τα 18.000 και πλέον ενεργοποιημένα μέλη του προγράμματος. Μέλη όλων των ηλικιών, και αυτό είναι εξίσου σημαντικό. Το πρόγραμμα Αθλητισμός για όλους είναι άκρως επιτυχημένο, γιατί εξυπηρετεί το στόχο που έθεσε από την πρώτη μέρα να απευθύνεται σε όλους τους πολίτες χωρίς καμία διάκριση. Ο αθλητισμός είναι υγεία και μέσα από το Άγο παρέχεται σε όλους η ευκαιρία για άθληση. Βασικός σκοπός του μαθήματος είναι να δώσει την ευκαιρία στα παιδιά να αναπτύξουν, να εφαρμόσουν και να βελτιώσουν τις κινητικές τους δεξιότητες σε ποικίλες αθλητικές δραστηριότητες. Ταυτόχρονα, καλλιεργώντας και αναπτύσσοντας τη συλλογικότητα, την αλληλεγγύη, την ευγενή άμυλα, την αγωνιστικότητα και τον σεβασμό σε κανόνες ως ηθικές και κοινωνικές αξίες, ενισχύει τα παιδιά ώστε να διαμορφώσουν μια ολοκληρωμένη προσωπικότητα.